Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Φεστιβάλ Αρχαίου Δράματος της Επιδαύρου. Παρακαλώ, απενεργοποιήστε τα κινητά, γιατί ξεκινάει η τραγωδία My Greek Drama της Γιάννας Αγγελοπούλου Δασκαλάκη. Του κόσμου πολίτες, Ω Θεοί, ακούστε το δράμα μου το βαρύ. Εμένα που κακιασμένοι σκύλα με ανεβάζανε, θρασί και ξεδιάντροποι με κατεβάζανε. Ω καημένη Γιάννα, ω καημένη Γιάννα, μην ανησυχείς, έχει μπανιέρα με σαμπάνια. Πικραμένη Γιάννα, πικραμένη Γιάννα, ορίστε μιξομάντιλο, ντόλτσε και καμπάνα. Της μοίρας βαρύ χτύπημα, όταν την τσάντα μου που βρισκόταν δίπλα στον πρωθυπουργό μου πήρανε κι απέναντι τη βάλανε. Όχι την Έρμες στην τσάντα, κοστίζει ως όλη η Ελλάδα. Ω Θεοί, που μολυσμένες μες στο μυαλό μου σκέψεις βάλατε και ήθελα να τους σκοτώσω όλους με το τακούνι της γοβός μου. Κάρφωσέ τους με Μανόλο, κάρφωσέ τους με Μανόλο, μες στο βάλτο όλο, μες στο βάλτο όλο. Αδικημένοι περπατώ μες στους ίδιους δρόμους όπου παλιότερα όταν έφερνα τους Ολυμπιακούς ο Λεοντζίκος με ανέβαζε στους ώμους. Τότε δεν το ξέραν πως θα τους φεσώσεις, τώρα όμως το μάθαν και μαζί τον ήπιαν. Μόνη μου παρηγοριά ότι και άλλοι αδικημένοι όπως ο Σοκράτης, ο Καποδίστριας και ο Αλκαίος βρίσκονται μαζί μου στο ίδιο πηγάδι που με ρίξατε εκεί στα Τάρταρα. Το πηγάδι είναι βίλα, Τάρταρα οι φιλοθέοι. Συκοφαντούν και λιδωρούν το όνομα Αγγελοπούλου. Ευτυχώς που έχω και το δασκαλάκι. Πολύ καλό αστείο, δεν ήτανε αυτό. Και για ποιο λόγο, Θεοί? Για ένα ταμείο αυγενό για 3 έξτρα δις. Σίγουλα είναι αυτά, χαρτζηλίκι για παιδιά. Τόσα δίνει στα φανάρια, πέφτουν κάτω δεν τα πιάνει. Μπουρμπουάρια να ποτώ. Αλλά σας ορκίζομαι σε ό,τι έχω ιερό και όσιο, ότι εκδίκηση θα πάρω φτιάχνοντας κόμμα πολιτικό. Κούτσι για τον φοιτητή, για τον άνεργο χαβιάρι και ξανά Ολυμπιακούς. Γι' αυτό κοιτάξτε μπροστά σαν άλλος θηρεσίας και πείτε όλοι μαζί, ξεκινάει το Κάψε το σενάριο! Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Κάψε το σενάριο. Παρακαλώ, δώστε ένα θερμό χειροκρότημα και υποδεχτείτε την ομάδα του Κάψε το σενάριο. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλώς ήρθατε. Μοιραστείτε. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Κάψε το σενάριο. Σήμερα για σας έχουμε λίγο απ' όλα. Σκέτ, σάτυρα, αυτοσχεδιασμό, stand-up comedy και ό,τι άλλο προκύψει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως φυσικά ξέρετε, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του show μας βασίζεται στον αυτοσχεδιασμό. Καλά ακούσατε, αυτοσχεδιασμό. Όπως όταν πεινάτε, ανοίγετε το ψυγείο, βλέπετε ότι είναι άδειο, το κλείνετε, μετά το ξανανοίγετε. Λες και δίνετε μια δεύτερη ευκαιρία στο ψυγείο να πάει για ψώνια μόνο του. Αυτά λοιπόν θα δείτε σκηνές που δεν έχουν παιχτεί ποτέ στο παρελθόν και δεν πρόκειται να παιχτούν ποτέ ξανά στο μέλλον. Μόνο για σήμερα, μόνο για σας, μόνο για τώρα. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον πρώτο αυτοσχεδιασμό. Παρακαλώ να ευχαριστώ την Ιωάννα και το Ζή στη σκηνή και θέλω και 2 άντρες εθελοντές. Παρακαλώ, εσάς που σας λένε. Σάβα, ένα χειροκρότημα για το Σάβα. Έλα πάνω στη σκηνή, Σάβα. Πάμε και από εδώ λίγο. Εσένα πώς σε λένε? Κωνσταντίνος, ένα χειροκρότημα για τον Κωνσταντίνο. Κάτσε εδώ, πάρε το μικρόφωνο σου. Σάβα μου, το μικρόφωνο σου. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, σας έχουμε σηκώσει εδώ πέρα για να παίξετε ηχητικά εφέ. Wow! Αυτό σημαίνει ότι θα κάνετε τα ηχητικά εφέ που χρειάζεται στη σκηνή. Εσύ θα κάνεις Ιωάννας και εσύ θα κάνεις του Ζήση όποτε στα ζητάνε. Οκ. Πάμε να δούμε τώρα λίγο τη σκηνή σας. Είστε ένα ζευγάρι, Ιωάννα και Ζήση, και είστε στη μέση του πουθενά και χαλάει το αυτοκίνητό σας και προσπαθείτε να το φτιάξετε. Οκ. Απλή υπόθεση. Ζευγάρι, χαλάει το αυτοκίνητό σας. Έτοιμοι? Ναι. Πάμε να δούμε ηχητικά εφέ.
Ζήση, είναι πολύ ωραία εδώ στην εξοχή που ήρθαμε. Άκου τον άνεμο πως φυσάει απ' έξω. Κάτσε να κλείσει το παράθυρο, δεν είναι. Ναι, πραγματικά. Κάτσε να κάνω ένα τσιγαράκι τώρα, γιατί μου έχει ανοίξει η όρεξη. Περίμενα να το ανάψω. Κάτσε, περίμενα να ξαναπροσπαθήσω. Άστο, δεν μου φύγε. Δεν θα κάνω τσιγαρό. Ζήση, νομίζω ότι κάτι δεν πάει καλά με τα μάξι. Νομίζω ότι στα... Άναψε ένα λαμπάκι, Ζήση, δεν ξέρω τι είναι, αφήνω το τιμόνι. Παιδί μου, τραβάω χειρόφρενα να σκοτωθούμε. Συγγνώμη. Σου είχα πει να μην ζορίζεις τα χειρόφρενα. Δες πάντως, θα ανοίξω την πόρτα να βγω έξω να δω πως έπαθε τίποτα το λάστιχο. Ήταν από αέρα, ξεφούσκωσε. Ξεφούσκωσε την πόρτα. Ναι. Περίμενα να ανοίξω εγώ τη δικιά μου να δω. Εμένα ήταν λίγο σκουριασμένη. Βγαίνω. Ωραία, εγώ θα βγω από το παράθυρο. Τέλεια. Λοιπόν, κάτσα γύρω στα μάξι έτσι. Ωραία. Ανοίγω το καπό για να δούμε τη μηχανή. Το σκίσα, ήταν από χαρτί. Ρε, Ζήση, νομίζω ότι εδώ που είμαστε, τι είναι αυτό που ακούω, λύκος. Όχι, είναι φάντασμα, Ζήση, είναι φάντασμα. Είναι ένας νεκρός λύκος. Θα μας φάει, Ζήση, φοβάμαι πάρα πολύ, η καρδιά μου, άκου πως χτυπάει. Λίγο θριαμβευτικά, έτσι, εμβατήριο. Ναι, πολύ καλό. Εγώ δεν φοβάμαι καθόλου. Άκου τη δικιά μου καρδιά που χτυπάει. Ζήση, νομίζω ότι δεν είσαι καλά. Έσκασε η καρδιά σου! Ναι, έσκασε η καρδιά μου! Κάτσε να σε χτυπήσω μερικές φορές για να γίνεις καλύτερα. Ναι. Έκλεισε στην πλάτη μου! Έσκασε η καρδιά μου! Μισό, θα πάρω τηλέφωνο ένα στενοφόρο γιατί δεν με νιώθω καλά. Άκου. 2 νούμερα πήρα μόνο. Τελείωσε η μπαταρία. Είσαι βλάκα, Ζήση, λοιπόν. Εγώ λέω να φωνάξω πάρα πολύ δυνατά, μήπως μας ακούσει κανένας. Φοβήθηκα και εγώ ίδια με τον εαυτό μου. Είναι καλύτερα μην ξαναφωνάξει γιατί... Όμως, άκου, εκεί μες στα φύλλα κάτι κουνιέται, άκου. Ο αέρας. Ο αέρας θα είναι μόνο, εντάξει. Αλλά τώρα κάτι κουνιέται. Ναι. Είναι μια σιρήνα. Είναι... Αστυνομία μας βρήκανε. Αστυνομία, ωραία. Δεν είναι αστυνομία, Ιωάννα. Δεν είναι αστυνομία, κοίτα. Είναι φαντάσματα, άκου πως κάνουν. Μας διωχάρουνε, Ζήση, μας διωχάρουν. Ούρε εσύ, ούρε στα μούτρα σας. Είναι φαντάσματα γελάδας, είναι αυτά. Ένα χειροκρότημα για τους 2 εθελοντές μας. Για να παρακολουθήσετε από κοντά την εκπομπή, μπείτε στο www.megatv.com/κάψε το σενάριο ή τηλεφωνήστε στο 6976 400 718. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στα μαντάτα της εβδομάδας. Την επίσκεψή του στη Γερμανία ανακοίνωσε ο Κινέζος πρόεδρος Λι Κετσιάνγκ. Συγκεκριμένα σε τηλεφώνημά του στην Άγγελα Μέρκελ είπε: «Δεν θα πιστέψει τη μαλακία», είπε ο Σαμαράς. Βασικά αυτά δεν λέγω από το τηλέφωνο, έρχομαι από εκεί. Γκάφα έκανε ο Αλέξης Τσίπρας όταν προσπάθησε να αναφερθεί στη συγγραφέα Ναόμι Κλάιν, αλλά είπε το όνομα του μοντέλου Ναόμι Κάμπελ. Ένα δικαιολογημένο μπέρδεμα, καθώς όχι μόνο έχουν το ίδιο όνομα, αλλά το επίθετο της συγγραφέως είναι Κλάιν. Και η Ναόμι Κάμπελ έχει συνεργαστεί με τον Γκάλβιν Κλάιν. Ο Γιώργος Παπανδρέου σχετικά με τα ταξίδια του δήλωσε: «Ο κύκλος του εξωτερικού έκλεισε. Επιστρέφω». Και μετά πρόσθεσε: «Για να βάλω κανένα πλυντήριο και ξαναφεύγω στα καπάκια». Το ίδρυμα του Bill Gates θα βραβεύσει με $100.000 όποιον εξελίξει με την εφεύρεσή του το προφυλακτικό. Αν τα προφυλακτικά του Bill Gates κυκλοφορήσουν και σας παρουσιάσουν πρόβλημα, απλά βγείτε και ξαναμπείτε. Ένας Έλληνας έκανε αίτηση για να γίνει από τους πρώτους απίκους του Άρη. Ο φοιτητής Μάριος Χούμος πιστεύει ότι είναι κατάλληλος γιατί λόγω ηλικίας είναι πολύ παραγωγικός. Άλλωστε όλοι ξέρουμε ότι δεν υπάρχει κάτι πιο παραγωγικό από έναν Έλληνα φοιτητή. Μεγάλο θέμα έχει προκύψει με την οπλοφορία στη Βουλή. Όπου και να απευθυνθήκαμε, βρήκαμε πόρτες κλειστές. Όμως βρήκαμε έναν άνθρωπο που θα μας μιλήσει για το θέμα. Φυσικά για λόγους προστασίας της ανωνυμίας του δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε την ταυτότητά του. Παρακαλώ, υποδεχτείτε ένα βουλευτή. Κύριε Βουλευτά, 60 από τα 300 άτομα στη Βουλή οπλοφορούν. Ναι, λάμπρο. Τα άλλα 240 έχουν άλλου τύπου κρυφά όπλα. Τι εννοείτε, το λόγο τους, τις αξίες τους? Ακριβώς αυτά. Και μερικά καλάζνικοφ και χειροβομβίδες. Συγγνώμη, μου λέτε ότι όλοι οπλοφορούν στη Βουλή? Όλοι. Πες μου όνομα και σου λέω τι έχει. Ξέρω εγώ, Παπαρίγα. Κοντόκανη. Στοχεύει πάντα όσο πιο ψηλά μπορεί. Και την τρώω μόλις στα γόνατα. Άλλο. Σαμαράς. Ο Σαμαράς είναι σνάιπερ. Γι' αυτό και το ένα μάτι του είναι πάντα κλειστό.
Έχει συνηθίσει από τη διόπτρα. Δεν γίνεται να οπλοφορούν όλοι. Ο Βενιζέλος, ας πούμε, οπλοφορεί. Ο Βενιζέλος είναι μονίμως ζωσμένος με εκρηκτικά. Μην το βλέπεις έτσι χοντρό. Κανονικά είναι 65 κιλά. Καλά, και πώς θα περνάτε όλα αυτά μέσα στη Βουλή, αφού ξέρουμε ότι έχει ανιχνευτές μετάλλων? Υπάρχουν τρόποι να ξεγελάσεις τον ανιχνευτή. Πώς ακριβώς? Απλά περνάς από το πλάι. Βουλευτές είμαστε. Ποιος θα μας κάνει κάτι? Δεν μπορούν. Όποιος έκανε είναι στον ευρωμετάθεση. Αυτό που αναρωτιόμαστε όμως είναι γιατί τα θέλετε τα όπλα στη Βουλή. Λάμπρο, η Βουλή είναι γεμάτη συμμορίες. Κάθε μέρα και μία διεκδίκηση περιοχής. Την προηγούμενη εβδομάδα έγινε μακελιό shoot-out για την πάνω τουαλέτα. Πριν κάτι μέρες έγινε drive-by shooting για μία θέση πάρκινγκ. Συμμορίες και όπλα. Σιγά μην έχετε και rappers. Έχουμε. Ποιο να πρωτοθυμηθώ? Τον Μπάγκαλο, γνωστός και ως Notorious Big. Τη Λιάνα Κανέλα Ice. Τη Snoop Dogg Dogg. Ή μήπως τους Delta Coast, Χρυσή Αυγή, Wu-Tang ή Epic. Για να μην μιλήσω για τον Eminem της πολιτικής. Τον Καραμαλή, γνωστό και ως έφυγεν. Και φυσικά ο πιο αδικοχαμένος. Ο Γιώργος Παπανδρέου. Ο Τουγάπ Σακούρ. Συγγνώμη, τα λέτε όμως όλα αυτά τόσο απλά, σαν να είναι φυσιολογικά. Δεν φοβάστε την αντίδραση του κόσμου πάνω σε αυτό το σκάνδαλο? Λάμπρο, η Βουλή δεν φοβήθηκε ποτέ. Νομίζουν στους αγανακτισμένους οι αστυνομικές δυνάμεις έδαιναν για να προστατεύσουν εμάς? Όχι, εσάς προστατεύανε, ρε. Η δημοκρατία δεν φοβάται. Ήμασταν μέσα στα μεταγκάνια και φωνάζαμε «Ελάτε ρε αν σας βαστάει». Κυρίες και κύριοι, ένας ανώνυμος βουλευτής. Ξενοδοχείο αποκλειστικά για γυμνιστές άνοιξε στη Ρόδο. Η είσοδος επιτρέπεται σε όλους, αλλά αν είσαι ανήλικος πρέπει να πας με συνοδεία συγγενή πρώτου βαθμού. Γιατί άλλωστε ποιος δεν έχει ονειρευτεί να κάνει γυμνισμό με τους γονείς του? Η NASA αναπτύσσει εκτυπωτή τροφίμων, ο οποίος θα δέχεται τα συστατικά σε σκόνη και θα τυπώνει παύλα συνθέτει το φαγητό. Σε λίγα χρόνια λοιπόν ετοιμαστείτε να διαβάσετε το μήνυμα «Κατασκευή μουσακά αδύνατη». Επίπεδα μελιτζάνας χαμηλά. Αντικαταστήστε τόνερ μελιτζάνας. Μεγάλο θέμα αυτές τις μέρες είναι το αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Η Νέα Δημοκρατία δήλωσε ότι η Ελλάδα έχει αντιρατσιστικό νομοσχέδιο από το 1979. Ναι, έχει επίσης αντικαπνιστικό νομοσχέδιο από το 2009. Ο Αντώνης Κανάκης στην εκπομπή του αποκάλυψε ότι εδώ και 23 χρόνια γράφει τραγούδια, αλλά δεν τα δείχνει σε κανέναν και τα κρατάει για τον εαυτό του. Εμείς κάψαμε στο παρελθόν του Αντώνη Κανάκη και θέλουμε να σας παρουσιάσουμε ένα κομμάτι με τίτλο «5 πράγματα που κάνει ο Αντώνης Κανάκης, αλλά τα κρατάει για τον εαυτό του». Στο νούμερο 5, ο Αντώνης Κανάκης κάνει τα 100 μέτρα σε 8 δευτερόλεπτα, αλλά το κρατάει για τον εαυτό του. Στο νούμερο 4, πλέκει απίστευτα ζυπουνάκια, αλλά τα κρατάει για τον εαυτό του. Στο νούμερο 3, έχει ανακαλύψει την θεραπεία για τον καρκίνο, αλλά την κρατάει για τον εαυτό του. Στο νούμερο 2, έχει βρει λύση στο πρόβλημα της Μέσης Ανατολής, αλλά το κρατάει για τον εαυτό του. Και στο νούμερο 1, βρήκε κάτω ένα 5 ευρώ, αλλά το κρατάει για τον εαυτό του. Κυρίες και κύριοι, αυτά ήταν τα μαντά της εβδομάδας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω μία κοπέλα για το παιχνίδι που είναι μόνη της. Πάρα πολύ ωραία. Εσάς που σας λένε. Ναυσικά, ένα χειροκρότημα για ναυσικά, έλα κάτω. Έλα ναυσικά, κάτσε στο θρόνο σου εδώ πέρα αναπαυτικά. Έχουμε σηκώσει εδώ την ναυσικά, έχουμε σηκώσει και τα 3 μας αγόρια, γιατί έχει έρθει η ώρα να παίξουμε ραντεβού στα τυφλά. Η ναυσικά έχει απέναντι της 3 υποψήφιους γαμπρούς, τον παίκτη νούμερο 1, τον 2 και τον 3. Ο καθένας όμως έχει ένα μυστικό στοιχείο ταυτότητας. Ανοίξτε τους φακέλους, δείτε το στοιχείο σας. Ναυσικά θα τους κάνεις 2 γύρους ερωτήσεων και στο τέλος θα πρέπει να μαντέψεις ποιος είναι ο καθένας και να πάρεις έναν γαμπρό για σπίτι. Ελπίζω να πάει καλά αυτή τη φορά. Πάμε με ένα χειροκρότημα να δούμε ραντεβού στα τυφλά. Παίκτη νούμερο 1. Πού θα με πήγαινε στο πρώτο ραντεβού? Πολύ καλή ερώτηση. Πάρα πολύ καλή ερώτηση αυτή που έκανες. Πρώτο ραντεβού, Πού θα ήθελες να σε πάει κανείς στο πρώτο ραντεβού, για πες μου. Πού θα ήθελες εσύ, όχι, πες μου την προτίμησή σου. Γρήγορα. Σε ένα πάρκο. Σε ένα πάρκο. Ποιος θέλει να πάει σε ένα πάρκο πρώτο ραντεβού, γρήγορα. Ποιος θέλει να πάει σε ένα πάρκο. Άντρας, κοπέλα μου, όχι κοπέλα. Ένας άντρας, εσύ, για πες μου, έλα το σκοπανό. Πολύ ωραία. Θα πήγαινε σε ένα πάρκο στο πρώτο ραντεβού μια κοπέλα. Πάρα πολύ ωραία εδώ πέρα. Τι σου έχω φυσικά. Ένα παλικάρι που πρώτο ραντεβού σε πάει στο πάρκο. Ακριβώς ό,τι θέλεις. Μπράβο, αγόρι μου, το όνομά σου. Εξαιρετικό ο Σάββας και το φοράει και γυαλιά μέσα σε κλειστό χώρο. Είναι πάρα πολύ έξυπνο παιδί. Θα το προτιμήσεις, ναι. Οκ. Παίκτη νούμερο 2. Παρακαλώ πείτε τον προορισμό σας. Παρακαλώ πείτε τον προορισμό σας. Σκιάθος.
Επόμενος σταθμός, Σκιάθος. Πάρτε το αυτοκίνητο, ανεβείτε μέχρι το Βόλο, μπείτε στο πλοίο, περάστε απέναντι, φτάσατε στη Σκιάθο. Καλά να περάσετε. Παίκτη νούμερο 3. Ναι, ρε γάμο το. Ναι, σ' ακούω, δεν είμαι κουφός. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Πάντως σίγουρα δεν είναι το κίτρινο. Με βάφουνε συνέχεια κίτρινο για να φαίνομαι. Έχω βαρεθεί μπρος-πίσω, δεν μπορώ άλλο. Θέλω να ελευθερωθώ. Μη! Παίκτη νούμερο 1. Ναι. Εγώ πάντα εδώ. Ό,τι θέλεις, ρώτα. Ποια είναι η επόμενη σου ερώτηση? Okay. Άρε, Σάβα, παλικάρι, είσαι, ρε. Το καλύτερο παιδί. Δεν το συζητάω. Αλλά κάνε μια ερώτηση. Δεν ξέρει. Για να δούμε ποιος δεν ξέρει τι θέλει να φυσικά. Να πάρουμε άλλους δύο. Σήκω πάνω. Όπως είσαι, μην το σκέφτεσαι. Σήκω πάνω όπως είσαι. Πολύ ωραία. Το 2 και το 3 μπορεί να φύγουν τώρα. Δεν σας χρειαζόμαστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν σας επέλεξε με τη μία. Κάτσε εδώ, παλικάρι, με το όνομά σου. Ο Βασίλης και ο Χάρης. Ο Σάββας, ο Βασίλης και ο Χάρης. Πες τώρα. Νούμερο 1. Με καλιά στο κεφάλι σε κλειστό χώρο. Νούμερο 2. Με κόσμημα στο αυτί μόνο για σένα δώρο. Και με καπελάκι για τις δύσκολες μέρες. Πάρε τώρα. Με έναν το φύγεις οπωσδήποτε. Πάμε αγόρια στο 1. Όλοι μαζί. Να σας βλέπει, να ξέρει τι θέλει. Ελάτε από εδώ. Παίκτη νούμερο 2. Ναυσικά, σε διαλέγω εγώ προορισμό. Σηκώνομαι, πηγαίνω σπίτι, ετοιμάζομαι, κάνω ένα μπάνιο, βάζω τα καλύτερα μου ρούχα, έρχομαι, σε παίρνω, πάμε έξω. 1 από το 2 από τα 3, πίνεις πολύ, θες κι άλλα. 4, 5, 6, 7, 8, ναι, πλέον είσαι εύκολη, σε παίρνω, σε πάω σπίτι, σου βγάζω τα ρούχα. Φτάσαμε στον προορισμό μου. Παίκτη νούμερο 3. Έχω βαρεθεί, δεν μπορώ άλλο τρακαρίσματα. Συνέχεια. Μπρος πίσω, 50 χιλιόμετρα να δούμε τα σπάδια. Αμάν, ένα δέντρο. I believe I can fly. Τι έχει γίνει εκεί πέρα? Έχει μαζέψει όλη την παρέα του, Δημήτρης. Λοιπόν, θέλεις εδώ πέρα ναυσικά να μας πεις τι είναι ο παίκτης νούμερο 1. Αυτός εδώ είναι, οι άλλοι είναι. Μου κάνει προξενιό. Σου κάνει προξενιό, μπράβο ρε ναυσικά. Wow, παίκτης νούμερο 2. Ένα. Σε αεροπλάνο κάτι. Ένα όχι. που δίνει οδηγίες, πώς το λέμε. Οδηγίες. Αυτός που δίνει οδηγίες και είναι σε συσκευή που το βάζουμε στο αυτοκίνητο. GPS. Μπράβο ρε ναυσικά. Ευχαριστούμε. Όχι, στρίψε αριστερά. Και ο παίκτης νούμερο 3 είναι κάτι που το βάζουμε στο αυτοκίνητο για να τεστάρουμε αν το αυτοκίνητο είναι ασφαλές και λέγεται... Τι? Crash test dummy. Μπράβο ναυσικά. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να διαλέξεις. Έχεις από εδώ πέρα τον παίκτη νούμερο 1 που έχει φέρει και άλλους 3. Δεν στο συνιστώ πάρα πολύ. Είναι δύσκολα τα πράγματα με 4 άντρες. Παίκτη νούμερο 2 μόνο του. Παίκτη νούμερο 3 πάνω σε δέντρο. Ποιον θέλεις? Παίκτη νούμερο 3. Να φύγει ο τείχος. Παίκτη νούμερο 3. Έλα, πάρτι. Ευχαριστούμε πολύ την ναυσικά. Φίλε μου, μπορείς να φύγεις και εσύ τώρα. Μην κάθεσαι εδώ, έχεις θέση. Ευχαριστούμε πολύ ναυσικά. Ευχαριστώ. Βλέπετε Μέγκα. Σε λίγο η εκπομπή Master Ref. Με special επεισόδιο πώς να μαγειρέψετε πέναλτι. Ενώ τώρα η εκπομπή και ζήσαν αυτοί χάλια και εμείς ας τα να πάνε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στην εκπομπή που ρίχνει αλήθεια στα παραμύθια. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το όνειρο κάθε κοριτσιού. Να βρει τον πρίγκιπά της. Όλοι ξέρετε την ιστορία της φτωχής, λαϊκής, μπας κλάς ταχτοπούτας που παντρεύεται τον πλούσιο αριστοκράτη μπουρζουά πρίγκιπα. Τι γίνεται όμως αφού της βάλει το γοβάκι? Μια φορά και ένα καιρό, η σταχτοπούτα και ο πρίγκιπας ζούσαν το πάθος τους. Μια φορά και ένα καιρό και 2 μήνες μετά όμως, όταν το πάθος disparu,
άρχισαν να καταλαβαίνουν το πόσο δεν ταιριάζουν. Σταχτοπούτα, αγόρασα μια καινούρια μουσική συλλογή. Κάτσε να σου βάλω να ακούσεις. Μήπως να ακούσουμε το δικό μου καλύτερο που είναι έτσι λίγο πιο χορευτικό? Και το δικό μου είναι χορευτικό. Ναι, αλλά το δικό μου είναι καλύτερο. Το δικό μου. Το δικό μου. Ορίστε, τον χάλασες! Ο πρίγκιπας ντρεπόταν να τη βγάλει για φαγητό. Évidemment. Ενώ εκείνη ντρεπόταν να τον βγάλει γενικώς. Généralement. Έτοιμος! Τι? Το κενό ανάμεσα στους δύο αλλά και μέσα τους όλο και μεγάλωνε. Τραζίκ, αγαπητή μου. Η Σταχτοπούτα άρχισε να γεμίζει αυτό το κενό, ανταλλάσσοντας SMS με τον πρώην της. SMS, MMS, Facebook, Twitter, αυτά είναι της νεολαίας, της Σταχτοπούτας. Ποιος σου στέλνει SMS τέτοια ώρα? Η μητριά μου ήταν. Ως που μία μέρα ήρθε η σταγόνα που έκανε το ποτήρι να ξεχυλήσει. Πρίγκιπα, απόψε θα... Τι κάνεις εκεί? Με απατάς! Εσύ με απάτησες! Με έκανες να πιστέψω πως το κοβάκι μπαίνει μόνο σε σένα! Αλλά έμαθα πως το μισό βασίλειο φοράει 37. Γίνεο! Η Σταχτοπούτα και ο πρίγκιπας λοιπόν χωρίσανε. Και ντομάζ, σε λαβή. Και ζήσαν αυτοί χάλια και εμείς άστα να πάνε. Αυτή ήταν η εκπομπή μας για σήμερα. Μην χάσετε στο επόμενο επεισόδιο που σας διαβάζω για τα 3 γουρουνάκια. Le cochon. Το δω, μωρέ. Πιστεύεις ότι ζήσαμε καλά? Αλήθεια? Θες να σου πω εγώ τι χαράτσι πληρώνω για το σπίτι? Κώστα, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Έχεις και την καρδιά σου, μην το ξεχνάς. Άφησε τον, κάποιος πρέπει να τα πει, να τα ακούνε. Θα το πω. Καλύτερα να μου το έριχνε το σπίτι ο Λύκος παρά να πλήρωνα. Ηρέμησε, Κώστα, ηρέμησε. Τι να ηρέμησω, μωρέ, όχι. Θα μου το σκοτώσετε, θα μου τον πεθάνετε. Εσύ είσαι εκεί μέσα στη Βουλή. Τόσα χρόνια αυθαίρετο έχει μείνει. Καλά που είπες αυτό με τάχυρα. Χτίζαμε, βάλε λάσπη, βάλε μας χτύπαγε την πόρτα, τι πέρασαμε εμείς, μας ρωτάει. Νομίζετε ότι τα γουρούνια είμαστε μόνο μπέικον? Πιστοποιητικό ενεργειακής επιθεώρησης. Έχουμε και ψυχή, δεν είμαστε μόνο μπέικον. Επίσης όλη η αλήθεια για το πως είναι ο Χάνσελ και η Γκρέτελ στα 40 τους. 40. Τι μου θύμισες τώρα. Λοιπόν, βγήκαν οι εξετάσεις σας και πάσχετε από διαβήτη. Το ζάχαρό σας έχει φτάσει στα ύψη. Είναι λες και φάγατε ένα ολόκληρο σπίτι γλυκά. Αυτές ήταν οι ιστορίες μας για σήμερα.
Όνειρα γλυκά σε όλους. Τώρα θα χρειαστούμε να μας πείτε μερικές ατάκες για να τις χρησιμοποιήσουμε μετά. Θα σκίσω τα βρακιά μου, Ζήση. Φίλε μου, είσαι βάτραχος και το ξέρεις. Τι σου κάνω, μάνα μου, Ζήση? Θα γινόμουν sex symbol, αλλά... Κούνα το μανάρι ή κούνα το μανάρι ή κούνα το μανάρι. Δηλαδή είναι ένα μανάρι και το πιάνεις και το κουνάς. Πετάω, αλλά όχι δημόσιο. Δημόσια. Πετάω, αλλά όχι δημόσια. Ας το παστίτσιο κάτω, ρε μαλάκα. Θα τα παρατήσεις όλα και θα γίνεις πριγκίπισσα. Ο Μανάβης τα σπάει. Ο Μανάβης θα σπάει. Και άλλη μία. Άλλη μία. Είσαι έγκυος και η μαμά της θα το μάθει τώρα από την τηλεόραση. Πριν ξεκινήσει το γύρισμα του επεισοδίου, ζήτησα από το καταπληκτικό κοινό μας και τον κύριο να μας δώσει κάποιες ατάκες. Τις έχω γράψει σε αυτά τα χαρτάκια. Θα χρειαστώ και την Ιωάννα και τον Γιώργο στη σκηνή να έρθουν εδώ να πάρουν τα χαρτάκια τους πρώτα, να τα τοποθετήσουν κάπου. Θα παίξουμε ατάκες από την τσέπη. Ουσιαστικά τα δύο παιδιά θα κάνουν αυτοσχεδιασμό, αλλά κάθε τόσο θα βγάζουν ένα από τα χαρτάκια, θα διαβάζουν ατάκα που είπε το κοινό και θα τη δικαιολογούν μέσα στη σκηνή που παίζουν. Να σας πω λίγο την υπόθεσή σας. Η Ιωάννα είσαι μια λογίστρια, Γιώργο είσαι ο πελάτης της και η Ιωάννα του αποκαλύπτεις ότι έκανες ένα λαθάκι στη δήλωσή του και θα πάει φυλακή. Οκ. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να δούμε ατάκες από την τσέπη. Ναι, κύριε Βαγιάτα, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, έχει γίνει ένα μικρούλι λαθάκι. Δεν είναι τίποτα. Ό,τι και να έχει γίνει, αγαπημένη μου λογίστρια, δεν με νοιάζει, δεν πειράζει για σένα, ό,τι θέλεις. Τι λαθάκι? Βαγιάτα, με συγκινείτε πάρα πολύ, γιατί κανονικά θα μπαίνατε φυλακή. Αλλά τώρα με αυτό που μου είπατε, με συγκινήσατε και θέλω να σας πω συγγνώμη και είσαι βάτραχος και το ξέρεις. Όπα. Νομίζω ότι πας να αλλάξεις θέμα με τον βάτραχος. Όχι. Θα πάω φυλακή. Ναι, αλλά σου είπα ότι είσαι βάτραχος και το ξέρεις και θα σου πω ότι μετά θα σε φιλήσω και θα γίνεις και φρίκι. Θα πάω φυλακή, τι με νοιάζουν τα παιδιά. Θα πάω φυλακή, θα με φυλάει εκεί ο Χασάν. Τον έχεις τον Χασάν. 2 μέτρα μαύρο θα με φυλάει και θα μου λέει θα σκίσω τα βρακιά μου. Αυτό θα μου λέει ο Χασάν. Τα δικά μου βασικά. Κύριε Βαγιάτα, το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω ότι θα είναι πολύ δύσκολη η θέση σας εκεί με τον Χασάν και αν θέλετε και να διαμαρτυρηθώ θα πηγαίνω έξω από τη φυλακή και θα φωνάζω. Θα γινόμουν sex symbol, αλλά... Αλλά τι, θα τους αφήσεις έτσι? Τέλος πάντων, λοιπόν, να βρούμε μια λύση. Θα μαγειρέψουμε τα βιβλία. Είναι μια τεχνική, την ξέρω. Θα κάνουμε ένα... τι σου κάνω, μάνα μου. Είναι η γνωστή τεχνική του τι σου κάνω, σου ρίχνω στάχτη στα μάτια και τέτοια, Ναι. Λοιπόν, εγώ λέω να τα κάψουμε τα βιβλία. Ναι. Να μην το μάθει κανένας, να το αποσιωπήσουμε το γεγονός. Και αν μας ρωτήσει κάποιος, θα τους πούμε... Τι? Πετάω, αλλά όχι δημόσια. Του στυλ πετάω, κλέβω, αλλά όχι δημόσια. Και θα πάω και θα του βάλω στην τσέπη ένα εκατοστά ευράκι και θα του πω φιλός, κούνα το μανάρι. Θα του πω κούνα το... Ρίζεται ο άνθρωπος. Κύριε Βαγιάτα, ειλικρινά, αυτό που γίνεται τώρα, αυτή η συνεργασία που κάνουμε, απλώς επιβεβαιώνει αυτό που σκέφτηκα την πρώτη φορά που σας είδα. Το οποίο ξέρετε τι ήταν. Σκέφτηκα, θα τα παρατήσω όλα και θα γίνω πριγκίπισσα. Για τον δικό μου πρίγκιπα, εσάς, κύριε Βαγιάτα. Με ερωτεύτηκες και εγώ την πρώτη φορά που σε είδα. Ένιωσα κάτι μέσα μου να χτυπάει και είπα ας του παστίτσιο κάτω ρε μαλάκα, χώσου στην κόμενα. Για να παρακολουθήσετε από κοντά την εκπομπή, μπείτε στο www.megatv.com/κάψε το σενάριο ή τηλεφωνήστε στο 6976 400 718. Ευχαριστούμε πάρα πολύ ευχαριστούμε. Λοιπόν, θα χρειαστώ την Ιωάννα και τον Δημήτρη και μια κοπέλα, πώς το λένε? Συγγνώμη. Ένα χειροκρότημα για τη Φέη, έλα κάτω μαζί μας. Κάτσε εδώ, Φέη, αναπαυτικά στο θρόνο σου, τέλεια, από γυμναστήριο ήρθες? Όχι, αλλά κανονικά μετά είχα χορό, αλλά δυστυχώς δεν θα προλάβω. Δυστυχώς. Τι χορό κάνεις? Hip hop. Hip hop, τέλεια. Κράτα το μικρόφωνο σου, δεν θα κάτσω να στο κρατάω εγώ τόση ώρα. Ωραία, ωραία. Από πού είσαι? Από Αθήνα. Από Αθήνα, από ποια περιοχή? Ναι, Ιωνία. Τα λες όλα σαν να τα ξέρω και είναι αυτονόητο. Γιατί δεν ξέρεις ότι είμαι από Νέα Ιωνία? Δεν σε έχω ξαναγνωρίσει, το ξέρεις αυτό, έτσι? Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα την Ιωάννα και τον Δημήτρη, οι οποίοι θα σου κάνουν μια αυτοσχεδιαστική καντάδα με τη βοήθεια του Παύλου, του μουσικού μας. Ένα χειροκρότημα για τον Παύλο. Με σκοπό να κερδίσουν την καρδιά σου. Στο τέλος θα διαλέξεις ένα από τους δύο. Πάμε να το απολαύσουμε με ένα χειροκρότημα.
Έτσι. Γυμνασμένη και όμορφη φέη, όταν σε κοιτάζω η ψυχή μου κλαίει. Θα σε πάρω να πάμε στη Νέα Μάκρη και εκεί θα αρχίσω το πρώτο δάκρυ. Ήθελα κάτι για να καίει κι ήρθε μπροστά μου η όμορφη φέη. Πάμε μαζί στο εξοχικό στη Νέα Μάκρη να κάνουμε μεγάλα κραβιαλαία πάρτι. Το ξέρω σου αρέσει το hip hop, αλλά εγώ θα τραγουδάω μόνο pop. Κοίτα με αυτά τα μάτια τα σχεδόν τυρκουάζ. Εσύ φέη δεν χρειάζεσαι καθόλου μακιγιάζ. Μην την κοιτάς, αυτή έχει πράσινα νύχια. Όταν θα είσαι όρθια δεν θα μπορείς να τις κοιτάς καν στα ίσια. Το παίζει γλυκούλης και ρομαντικός, μα σου λέω παραμένει άγνωστη λέξη οργασμό. Διάλεξε μένα φέη, διάλεξε μένα. Διάλεξε μένα φέη, διάλεξε μένα. Διάλεξε μένα φέη, διάλεξε μένα. Διάλεξε μένα κι όχι αυτήν. Wow, Φέη! Εντάξει ρε Ιωάννα, είπαμε να κάνουμε καμιά προσβολή, αλλά το πήγες άλλο επίπεδο. Είμαι σε μεγάλο δίλημμα. Είσαι σε μεγάλο δίλημμα, Φέη. Αλήθεια. Εν τω μεταξύ, Φέη ήταν όλη την ώρα με το μικρόφωνο εδώ, έτοιμη να τραγουδήσει κι αυτή. Έτοιμη να πει κάτι. Περίμενε να μιλήσω κι εγώ λίγο. Σπουδάσει κοσμητολογία. Φέη, έχεις τον Δημήτρη, ο οποίος είναι αυτός που είναι, και έχεις και την Ιωάννα, που είναι αυτή που είναι. Ποιον διαλέγεις? Και οι δύο είναι εξίσου καλοί. Ναι, μπράβο. Αλλά νομίζω καλά, θα πολιτικός προτιμήσω, να γίνεις. θα προτιμήσω τον Δημήτρη. Μπράβο, ρε Φέη. Πάμε, Φέη. Έλα, Φέη. Φέη, παρακαλώ. Ευχαριστούμε. Είμαστε εδώ στη γωνία του WhatsApp. Ο διαγωνισμός Stand Up by WhatsApp συνεχίζεται. Την περασμένη εβδομάδα σας ζητήσαμε να μπείτε στο www.megatv.com κάθετος κάψτε το σενάριο και να συμπληρώσετε την ατάκα που ήταν. Ξέρεις ότι η ζέστη είναι υπερβολική όταν... Ας δούμε λοιπόν τις δημοφιλέστερες ατάκες όπως προέκυψαν από την online ψηφοφορία. Ξέρεις ότι η ζέστη είναι υπερβολική όταν νομίζεις ότι η ατάκα σου γίνεται σκετσάκι με τον Ουγγαρέζο ενώ δεν κερδίζει. Ξέρεις ότι η ζέστη είναι υπερβολική όταν υδρώνεις από το Μάιο και κάπου μέσα στον Αύγουστο έχεις πτυχίο στα αραβικά. Ξέρεις ότι η ζέστη είναι υπερβολική όταν σου μιλάει το air condition και σου λέει φιλαράκι, θέλω βαρέα ένσημα και υπερορίες. Ξέρεις ότι η ζέστη είναι υπερβολική όταν το σενάριο καίγεται από μόνο του. Ξέρεις ότι η ζέστη είναι υπερβολική όταν μέχρι και το ψυγείο σου έχει πυρετό. Εμείς πήραμε τις 5 ατάκες, τις βάλαμε κάτω, τις αναλύσαμε, τις μετρήσαμε και αποφασίσαμε ότι η ατάκα που κερδίζει αυτή την εβδομάδα είναι... Ξέρεις ότι η ζέστη είναι υπερβολική όταν σου μιλάει το air condition και σου λέει φιλαράκι, θέλω βαρέα ένσημα και υπερορίες. Νικητής. Νικητής είναι ο Χρήστος Παπάς. Μπράβο. Που κερδίζει δωρεάν επικοινωνία προς όλο τον κόσμο του WhatsApp για έναν ολόκληρο χρόνο. Ο διαγωνισμός μας συνεχίζεται, γι' αυτό συνεχίζετε και εσείς να μπαίνετε στο www.megatv.com κάθετος κάψτε το σενάριο και να συμπληρώσετε την ατάκα αυτής της εβδομάδας που είναι... Ξέρεις ότι δεν σκαμπάζεις από μαγειρική όταν... Περιμένουμε τις ατάκες σας. Καλή συνέχεια. Yeah! Πάμε να συνεχίσουμε τον επόμενο αυτοσχεδιασμό. Θα ευχαριστώ τον Ζήση, τον Γιώργο και τον Δημήτρη στη σκηνή. Ένα χειροκρότημα, ευχαριστούμε. Λοιπόν, Γιώργο και Δημήτρη, είσαστε δύο αρσιβαρίστες. Εννοείται. Classic. Εννοείται και είσαστε εκεί και προπονείστε. Και Ζήση, είσαι ο γιατρός που μπαίνει για να τους ανακοινώσει ότι έγινε έλεγχος και ανακάλυψαν ότι είναι ντοπαρισμένοι. Μάλιστα. Okay. Το παιχνίδι φυσικά είναι το πάρ' το αλλιώς. Κάθε φορά που εγώ πατάω αυτό και λέω αλλαγή, θα πρέπει να αλλάζω το τελευταίο πράγμα που είπανε ή κάνανε, μέχρι εγώ να είμαι ευχαριστημένος. Πάμε λοιπόν να δούμε πάρ' το αλλιώς. Δημήτρη! Επειδή ξέχασα! Πρέπει να κάτσω κάτω από την μπάρα ή από πάνω! Κάτσε κάτω από την μπάρα! Πώς! Θα το κάνω εγώ, πιάνουμε την μπάρα έτσι! Αλλαγή. Πιάνουμε την μπάρα έτσι! Αλλαγή. Πιάνουμε την μπάρα με τα πόδια! Και την πετάμε πάνω! Κάστη! Έτσι! Αλλαγή.
και την πετάμε πάνω και την πιάνεις. Πιάστη κάπως. Αλλαγή. Και την πετάμε πάνω και την πιάνεις με το κεφάλι. Κάτσε να αφήσεις τώρα. Γιώργο, Δημήτρη. Αλλαγή. Κάτσε να αφήσω τώρα. Μάνο, Σύφη. Αλλαγή. Κάτσε να αφήσω κάτω τώρα. Σούζη, Κλέρι. Έχω άσχημα νέα. Το τεστ βγήκε θετικό. Όπα. Βγήκε θετικό, είστε το παρισμένοι. Διαγράψτε πάντα. Τι είπες. Ηρεμήστε, παιδιά, ηρεμήστε. Ηρεμήστε. Όνα πάρει. Διαγραφήκατε, σας λέω, από το σύλλογο. Δεν θα ξανααγωνιστείτε ποτέ. Ναι. Ο μόνος τρόπος τώρα είναι να μπείτε σε τσίρκο. Αλλαγή. Ο μόνος τρόπος να κάνετε καριέρα είναι να μπείτε στο Ολυμπιακό στάδιο. Αλλαγή. Ο μόνος τρόπος τώρα είναι να βγείτε συγκρού. Αλλαγή. Ο μόνος τρόπος τώρα είναι να δώσετε τα όργανα σας για την επιστήμη. Να δώσουμε τα ποντίκια μας. Αλλαγή. Να δώσουμε τα πόδια μας. Αλλαγή. Να δώσουμε 10 ευρώ σε αυτόν τον ηλίθιο, πας και το καλύψει. 10 ευρώ, αν νοείτε. Νομίζω ότι με 10 ευρώ εγώ κλείνω το στόμα μου. Θέλω τουλάχιστον 500. Είναι πολλά. Είναι λίγα για σένα. Άμα σου φέρω φαγητό της μάνας μου να φας και κάτι πιο υγιεινό. Φαγητό, Ναι. Μην μου πεις ότι είναι το αγαπημένο μου το παστίτσιο. Ναι, ρε φίλε, παστίτσιο είναι. Εντάξει, με ένα παστιτσάκι τα βολεύουμε, παιδιά. Θα το βουλώσω το στόμα μου. Θα σας βγάλω να πάρετε χρυσό μετάλλιο. Τέλεια, γιατί κι εγώ ήθελα να πάω στην Ολυμπιάδα. Αλλαγή, Γιώργος. Το χρυσό είναι το δεύτερο. Αλλαγή. Το χρυσό είναι κόκκινο. Εξαρτάται από τη στολή. Φέτος, στη θεατρική σκηνή της Αθήνας, παίζονται πάνω από 200 παραστάσεις. Όλες δηλώνουν ότι είναι κορυφαίες, ανεπανάληπτες, ασύλληπτες. Επιτέλους έρχεται μια παράσταση που είναι απλά «οκ». Μια παράσταση που όπου και αν έχει παιχτεί, έχει πάει απλά «οκ». Εγώ δίνω πολύ βάση στο κείμενο. Το κείμενο είναι αυτό από το οποίο ξεκινάνε όλα. Αυτό που προσπάθησα να κάνω ήταν να βρω κάποιο άλλο έργο. Όχι ότι αυτό που ανέβασα με χαλάει, είναι απλά οκ. Ήταν ένα πρωί Παρασκευής, απόγευμα Πέμπτης, Κυριακή βράδυ, δεν έχει σημασία, που χτύπησε το τηλέφωνό μου και ακούω «Γεια σου Μαρία, είμαι ο Γιάννης Δούκας». Η καρδιά μου άρχισε να χτυπάει κανονικά. Δεν τον είχα ξανακούσει ποτέ. Τον ήξερε μόνο η μάνα του. Μου μίλησε για το project και αμέσως, χωρίς να διστάσω, του απάντησα «Άσε με να το σκεφτώ». Έκλεισα το τηλέφωνο και άρχισα να ουρλιάζω. Αυτή η δουλειά είναι απλά οκ. Ελάτε να δείτε μια παράσταση που υπόσχεται να μην αλλάξει τη ζωή σας, αλλά να την αφήσει ακριβώς όπως ήταν. Και για να μην μιλάμε εμείς για εμάς, ας μιλήσουν οι θεατές. Γεια σας. Γελάσατε μέχρι δακρύων? Γέλασα μέχρι που σταμάτησα. Μπορεί να βούρκωσα και λίγο. Εσείς θα την προτείνετε αυτή την παράσταση? Είναι μια παράσταση που πρέπει να τη δουν όλοι. Εκτός αν έχουν κάτι καλύτερο να κάνουν. Εσάς σας βλέπω μαγεμένο. Μάλλον δεν έχετε λόγια να περιγράψετε την παράσταση. Όχι, έχω. Δεν σε χαλάει τίποτα, δεν σε αρέσει τίποτα. Είναι ορισμός του OK. Φέτος την Άνοιξη, ελάτε να δείτε ένα θέαμα στο οποίο ο Κώστας Γεωργουσόπουλος έδωσε μια αχτίδα αστεριού. Ένας άλλος κριτικός έγραψε «Τόσο OK παράσταση έχει να βγει από το σεσουάρ για δολοφόνους». Ενώ το Αθηνόραμα γράφει «Απίστευτο, οι 2 ώρες μου φάνηκαν 120 λεπτά». Τρέξτε να προλάβετε, γιατί η παράσταση μπορεί να κατέβει ανά πάσα στιγμή. Φέτος το Μάιο, σε κεντρικό θέατρο ανεβαίνει η παράσταση «Νιε». Για τον επόμενο αυσιασμό θα ευχαριστώ και τους 4 παίκτες στη σκηνή και ήρθε η ώρα να πάρω το ρόλο του αυστηρού σκηνοθέτη. Αποφάσισα να διασκεδάσω κάτι παλιό, καλό, έτσι, διαχρονικό και έχουμε το εξής. Ζήση, είσαι ο James Bond. Ευχαριστώ. Και παντρεύεσαι ένα από τα κορίτσια του James Bond, την Ιωάννα, όχι τον Δημήτρη. Πάλι καλά. Και εκείνη την ώρα μπαίνει μέσα ένας κακός για να σταματήσει το γάμο, Δημήτρη. Και να σου αποκαλύψει ότι το κορίτσι του James Bond που παντρεύεσαι είναι ένα ρομπότ. Που έχει στείλει αυτός. Μάλιστα. Ο κακός αυτός έχει 4 χέρια. 2 του Δημήτρη και Γιώργο, τα άλλα 2 χέρια. Παρακαλώ, πάρτε θέσεις
James Bond, κορίτσι του James Bond που είναι και ρομπότ. Κακός με 4 χέρια. Πάμε. Τέλεια. Και action. Είμαι πολύ χαρούμενος που σε παντρεύω μετά από την περιπέτεια που περάσαμε. Και εσύ πρέπει να είσαι πολύ περήφανη, Πολύ. Ωραία. Ξέρεις, θα σε πάω διακοπές όπου γουστάρεις, γιατί έχω jet δικό μου. Stop! Θα σταματήσει αυτός ο γάμος, γιατί στην ουσία είναι ψεύτικος. Αυτή η γυναίκα είναι ρομπότ και είναι δικό μου. Ρομπότ Ιωάννα, σκότωσε τον James Bond. Όχι! Όχι! Σούζι! Δεν μπορεί! Σκότωσε! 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 Περίμενε, θα βγάλω από τη σόλα του παπατσιού μου το ειδικό τηλεκοντρόλ που απενεργοποιεί τη... Κάτσε! Για το Θεό! Τι έπαθες! Αυτά είναι δυσλεκτικός James Bond. Ήτανε χάλια επειδή είναι ξένη ταινία και δεν μας ταιριάζει πάρα πολύ. Θέλουμε να το δούμε... Ναι, μπράβο. Θα πας μπροστά εσύ. Θέλουμε να το δούμε πιο πολύ σε μια ελληνική βερσιόν. Οπότε, πράκτορας Θούβου. Ένα ελληνικό ρομπότ, το οποίο δεν δουλεύει καθόλου καλά. Και ένας Έλληνας κακός, ο οποίος δεν έχει 4 χέρια, αλλά έχει 2 κεφάλια. Και το δεύτερο κεφάλι απλά επαναλαμβάνει με πιο πολύ μίσος αυτά που λέει το πρώτο κεφάλι. Και... δράση! Θα παντρευτούμε! Ωραία! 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 Θα σου πιάσω μια μακαροναδί, θα πάμε σπίτι να φας. Ό,τι εσύ, ταρντάνα μου. Δεν μου μιλάει. Στοπ! Βάρβαροι! Βάρβαροι! Σταματήστε αυτό το γάμο! Αυτό το γάμο! Αυτή εδώ δεν είναι γυναίκα, είναι ρομπότ! Ρομπότ είναι, βρε μ***κα! Τι! Λέει αλήθεια! Είπα και τώρα λίγο μόνο εμένα! Να, πάρε και μια μπανάνα και μια ρόδα και μια κότα. Τι είναι, έριξα κάτω. Βρε μπαγάσα, βρε μπαγάσα! Βρε μ***κα, βρε μ***κα! Τι έκανες στο ρομπότ μου, το τσάκισες! Καλά ρε, το ρομπότ. Πίσω, καλοί μου άνθρωποι! Όχι το κεφάλι! Κατ! Λοιπόν, ήταν οι φωνές σας τελείως λάθος. Τι έγινε, ρε παιδιά? Γι' αυτό αποφάσισα ότι πρέπει να το κάνουμε λίγο με τη βοήθεια ενός ευγενούς αερίου. Όχι ρε φίλε. Πάρε! Πάρε! Κι άλλο ένα, μην το αφήσεις μόνο, θα πάει πάνω. Ευχαριστώ πολύ. Και... πάρε! Μάλιστα. Ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Action! Είναι πολύ χαρούμενος που θα παντρευτούμε. Αγαπημένη μου Ιωάννα. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Ελπίζω να μην μας σταματήσει κανείς αυτό το γάμο. Χαχα, είμαι ο James Bond. Κανένας δεν θέλω εγώ να μας σταματήσει. Stop, stop, stop! Αυτός ο γάμος είναι παράνομος. Και εννοείς παράνομος, εγώ είμαι ο James Bond, μπορώ να παντρευτώ όποια θέλω. Εγώ είμαι το ρομπότ που θα σε σκοτώσει και τους δύο τώρα. Αυτό το ρομπότ είναι δικό μου, θα σε σκοτώσει. Είμαι ο James Bond, λέω, είμαι ο James Bond. Bang, bang. Τι κάνεις εκεί πέρα? Μην τα λίγο περίεργη φωνή σου τώρα που μίλησες. Τι νομίζεις? Δώσω με ένα τρελό φιλί. Σταματήστε επιτέλους! Είναι ρομπότ! Κατ. Να πάρει μια τζούρα και ο Βαγιάτας. Χάλια. Λοιπόν, πολύ καλά πήγε αυτό. Απλά είναι ανθυγινό. Να το πούμε αυτό όσοι μας βλέπετε από το σπίτι. Οπότε θέλω να το δούμε με λίγο περισσότερη μουσική. Λίγο περισσότερο. Οκ, εντάξει. Μπορώ να το κάνω και από απόσταση. Θα μου το βγάλω όλο. Λοιπόν, οπότε θέλω να το δω με λίγο... Έχει μείνει λίγο ακόμα, έτσι. Πήγε στα νύχια κάτω και ανεβαίνει. Οπότε θέλω να το δω με λίγο μουσική. Θέλω να εμπνευστούμε από τη μεγάλη επιτυχία με λίγο όπερα, με λίγο ροκ όπερα. Action! Είμαι πολύ χαρούμενος που σε παντρεύομαι. Κι εγώ. Καλή φάση, καλή φάση. Πρέπει να σταματήσει αυτός ο γάμος. Ήταν δικό μου λάθος. Είναι ρομπότ. Δεν μπορεί να είναι ρομπότ.
Μόλις χτες το βράδυ κάναμε ρωτά. Κι όμως τώρα θα σε σκοτώσει γιατί είναι... Πάρε και αυτήν! Πάρε και αυτήν! Πάρε και Δεν μπορεί να αυτήν! είναι, δεν μπορεί να είναι ρομπό, δεν μπορεί. Δεν μπορεί, αφού έχει όλα τα όργανα. Έρθατε μια φορά, ρε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα. Εδώ, εκεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό ήταν το κάψιμο σενάριο. Ευχαριστούμε όσοι μας είδαν στο σπίτι. Θα τα ξαναπούμε τη μεθεπόμενη Παρασκευή. Να σας πούμε για πρώτη φορά βασικά ότι ξεκινάνε οι παραστάσεις του κάψιμου σενάριο 9 του μηνός. Θα είμαστε στην Πάτρα στον Πολυχώρο Πολιτεία 9 Ιουνίου. Σας περιμένουμε όλους εκεί. Καλά να περνάτε, ό,τι και να γίνει μέχρι τότε. Αυτοσχεδιάστε! Αυθαίρετο, έχει μείνει ακόμα. Δεν ταξίζουνε, δεν ταξίζουνε. Τόσα χρόνια ούτε νερό δεν έχουμε, παροχή. Το μπάρμπεκιου λέει καμινάδα, να εδώ παράνομη. Μας ρωτάτε μας τι κάνουμε για καζανάκι. Τι σε πισίνα σου λένε, μετά χαράτσικη στην πισίνα. Πού να τη βάλω την πισίνα. Καρδιά σου. Θα μου τον πεθάνετε. Έχουμε και ψυχή, δεν είμαστε μόνο μπέικον. Τι. Δεν μας ρωτάει κανένας εμάς. Πέσα να τα ακούνε. Γιατί μας έχουν υποβιβασμένους επειδή τρώμε πίτουρα και τα σκατά μας. Και τι, δεν υπάρχει τιμή σε αυτό. 30 λεπτά οργασμό έχουμε εμείς. Δεν υπάρχει τιμή σε αυτό. Επειδή δεν μπορούμε να κοιτάξουμε τον ουρανό. Και τώρα μας ζητάνε και πιστοποιητικό ενεργειακής απόδοσης. Πού να το βρούμε να πούμε. Εδώ είναι.